τσιμπάς. Όχι, δεν τσιμπάω. Θα φας και εσύ αυτό άμα τσιμπήσεις. Θα φας αυτό. Δεν τσιμπήσεις και λέω. Όχι, δεν τσιμπάω. Να, τσιμπάω. Άμα τσιμπήσεις θα... Ναι, εγώ ξέρεις, θα κάνω τρύπα στο λαιμό σου. Ναι, στο κοινό θα την κάνω τρύπα μου. Δεν τσιμπάω. Τσιμπάω. Δεν τσιμπάω. Αυτό δεν τον αποδείχνει. Θα σ' αφήνω και πιάζει. Α, εγώ αν πίσω. Γιώργο, θα σε κάνω και σένα πλάκα, να ξέρεις. Εμένα. Το λέω, ναι. Γιατί όλα θα είσαι μόνος σου, θα σε κάνω και σένα πλάκα. Εγώ δεν είμαι μόνος μου τώρα, είστε τρεις. Θα σε κάνω πλάκα, το λέω. Και αυτό να έναν ένα θα σε κάνω πλάκα. Το μαλάκα το λέω. Να πιάνει όμορφα ναι, αλλά δεν θα την πάρει. Δεν σε τσιμπήσει, τσιμπήσει. Έλα. Έχω το κινητό ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να δέσω ρε μαλάκα. Καπαγιάννη, έλα εδώ ρε. Έλα τράβα. Πού είστε, είναι δυνατός όπως σας λέω. Δεν παίζει το άνθρωπο. Γεια σας, κάτσε τώρα. Είναι καβιάρης, είναι καβιάρης. Τώρα θα γαμηθεί τώρα. Πέτρα είναι, πέτρα. Τώρα θα γαμηθεί τώρα. Πέτρα είναι. Κάτσε εκεί μωρή. Είναι πέτρα του. Κάτσε να δεις αν είναι πάνω στο σκαμπόλι. Τι πάει. Καλά, με βοήθησες τώρα. Άρα να μας πιάσω όλες τις τρίγες τώρα. Πάνω στο ζώο του γαμού. Δεν πατάω. Δεν το πατάω, άντε. Είναι ο άνθρωπος στην κόμμα. Αυτή εδώ τη δίκη. Τι πάει ρε μαλάκα. Μαλάκα. Δεν πάει ρε μαλάκα. Τρεις είμαστε. Έλα εντάξει φτάνει, βγάλε τις τυράντες τώρα. Αυτό εδώ δεν είναι καταπιασμένο αυτό. Αυτός είναι... Αυτό είναι King Kong, είναι τα βράκια. Τώρα άμα δεν κόψει το κάπνισμα σήμερα θα γελίσουμε. Θα το κόψει εγώ. Δεν μπορεί. Θα το γαμίσει τη μάνα. Βάζω στοίχημα. Αδερφέ, βάζω στοίχημα. Θα το κόψει σου είπα. Είναι δυνατός. Το πούτσι ακόμα αντέχει ρε. Είναι δυνατός ρε, εγώ θα το κόψω. Α, μη σύνεις κόλλο. Μη σύνεις κόλλο. Κοίτα δάχτυλα του έκανε ο άλλος. Δεν βγαίνουν αυτά, όσο το τραβάει σπίτια του. Είναι δυνατός, θα τα βγάλει. Εγώ σας είπα ότι θα τα βγάλει. Αφού σας λέω ότι είναι δυνατός. Το μουνί πάνω. Είναι δυνατός ρε μάνα. Γαμίσαν όλο το μαγαζί. Οχ, οχ. Μη μαλάκα θα σκάσουνε. Κοντά και εσύ. Και εσύ θα πας χάρη. Το λέω. Πού το έκανε ρε μαλάκα. Πώς σου λέω είναι δυνατός ρε μάνα και έχει πολύ δυνατά χέρια.
Μαλάκες. Τι να τον κάνω αυτά εδώ πέρα. Που βάλει τη σελίδα. Στην καρέκλα πατάει ρε μαλάκα το τραπέζι. Ο άλλος κουνιέται το τραπέζι να μην λέει τι γίνεται. Τα πήραμε με σβάρα. Πάει.